Καλησπέρα σε όλους, καλώς και ένα βίντεο στο νέο κανάλι Κοσμής Master. Να και εδώ το Master που πίνω. Αυτό εδώ. Πάμε, λέγει γραφόλες, πάμε τε. Τσιγαράκι στο χέρι. Δεν βλέπω και καλά γάμο το φως. Αυτό είναι το Master Energy Drink. Αν βλέπω σωστά. Και είναι μια σειρά. Δοκιμάζω. Τα Master 2 πίνω. Αυτό το μαύρο μπλε. Θα το κάνω να δοκιμάζουμε τα Master, θα τα ανακατεύουμε. Τέτοια πράγματα, κάνουμε πειράματα. Και ό,τι γίνει. Πήραμε το μασαράκι. Αυτό είναι το αγαπημένο μου Master απ' όλα. Δεν το έχω δοκιμάσει καλά, αλλά αυτό είναι το αγαπημένο. Μόνο αυτό πίνω και το μαύρο μπλε. Αλλά είναι μια καινούργια σειρά που ανοίγω στο κανάλι εδώ στο καινούριο. Δοκιμάζω τα Master. Και κάνουμε τα πειράματα. Εντάξει, τι να κάνουμε. Νέο channel, νέες θεατές κτλ. Πάμε ένα like και μια εγγραφούλα. Θα δούμε 500 εγγραφές για πρώτο στόχο. Το έχω εδώ ρε. Όχι, δεν πρέπει να το έχω. Αχι ρε έτσι. Δεν πρέπει να το κάνω από εδώ. Με ένα δεύτερο κινητό. Βίντεο. Αλλά. Κοίτα εδώ. Καλά φαίνομαι. Κάνουμε το story στο YouTube. Αυτό που κάνει κλασική shorts. Καλησπέρα σε όλους. Δοκιμάζω αυτό το Master. Αυτό εδώ το energy drink, το μαύρο μπλε, δεν ξέρω πώς λέγεται. Εδώ, με τσιγάρα. Σε αυτό το κανάλι θα δείτε πολλά πράγματα που θα πίνουμε, δοκιμάζω τα Master, θα τα ανακάτουμε, κάνουμε mix κτλ. Αν σας αρέσει το καινούριο content που θα κάνουμε τα Master, βάλτε ένα like και με εγγραφή να 500 subscribe. Αυτό είναι το βίντεο για σε όλους. Έτοιμο, το έχουμε εδώ στο κινητό, στο δεύτερο, για τα game video βασικά. Το έχω δεύτερο κινητό για τα gaming. Εντάξει, τι να κάνουμε. Ένα τσιγαράκι πάει. Όλα κάνει εδώ το Master αυτό. Το Master. Εκεί πρέπει να είναι όλα κάνει. Θα το βάλω εδώ. Πάτησα αυτή και εδώ. Θα βάλω μπροστά στα μαγκές. Ένα τσιγάρα. Ω, να μου πεις τα κλειδιά. Εδώ. Πάμε. Πώς είναι εδώ νέα στις παιδιά, πώς είναι. Εδώ δοκιμάζω το μασταράκι. Σε ειδικό ποτήρι, να το ποτήρι σαν ουίσκι, αλλά πιο καλύτερο ποτήρι. Αυτό είναι το χρυσό, το αγαπημένο μου. Βάζω, πάω ή Hell ή Master Red Bull, ανάλογα. Και πίνω. Θα πάρω. Τι θα πω. Θα πάρω παγωθήκη. Θα τα γεμίσω διάφορα Master μέσα και θα τα βάλω να παγώνουνε. Και μετά θα πάμε στο shaker, θα κατέβουμε όλα τα άλλα, τα Master ή τα ρόλ που θα πιούμε. Μπαπ, εβίβα, μπαμ, και ό,τι γίνει. Εγώ είμαι άνθρωπος που πειραματίζομαι. Θα πάω να βρω παγωθήκες για να βάλω τα Master, θα βάλω διάφορα Master μέσα για πάγο. Θα το βάλω σε ένα shaker τόσο, παγάκια. Και μέσα θα κατέβουμε, αν θα πάρω το συγκεκριμένο, θα πάρω κάποιο άλλο. Θα το ρίχνω στο shaker, θα το κουνάω λίγο και θα το πίνω. Σε βίντεο σε αυτά. Καλή αρχή να έχουμε σε αυτό το κανάλι με πολύ καλό κόσμο, μεγάλους εθελετές, like και γραβούλες χρειαζόμαστε. Τα λεφτά δεν τα κυνηγάμε το content του κοινού. Ερωτήσεις, αν μπορεί κάποιος στα σχόλια από κάτω. Κάνε αυτό το Master με αυτό ανακάτεμα. Εγώ όταν μπορούσα θα το κάνω σε βίντεο. Να ξέρετε. Έλεγα, τι θα έχω, τι Master θα θέλει να πάρω. Με παγάκια, από άλλα Master που τα έχω. Έφερα. Αυτό είναι το content. Καλό content, εγώ το άκουσα, το σκέφτηκα και μ' άρεσε. Άμα σας άρεσε και σας πάτησε ένα like και μια εγγραφούλα που θα φτάσουν 500 subscribe για αρχή και σιγά σιγά θα λέτε comment τα Master που θέλετε να πίνω. Αν τα έχω και τα πέρτα της Ελλάδας, γιατί είμαι στην Ελλάδα. Και θα τα παίρνω και θα τα δοκιμάζουμε. Θα τα δοκιμάζω εγώ βασικά. Μπορεί να έχω και καλεσμένους στο κανάλι αυτό, να έχω καλεσμένους. Κάποια παιδιά. Θα δοκιμάζουμε μαζί, θα πίνουμε αυτά.
Ωραία μου η ιδέα αυτή το Master, πολύ καλή ιδέα. Πολύ καλή ιδέα αυτό το Master, να δοκιμάσω τα Master. Τα Master, εγώ δεν πίνω πολύ Master, πίνω ούτε πολύ Hell. Παλιά όταν έπινα Hell, είδω Hell, δεν ξέρω κανένα είτε Κοσμίδης Hell, πατήσια να σας γράψει εκεί. Έπινα τα μικρά χελάκια, όλα έχω δοκιμάσει. Τώρα έχω βγει καινούργια, τα έχω δοκιμάσει. Θα παίρνω και αυτά και θα δοκιμάζω εδώ στο άλλο κανάλι και λέω τη γνώμη μου. Αυτό είναι τίμιο, γιατί όταν πίνω Master το πίνω συνέχεια αυτό. Το συγκεκριμένο το μαύρο μπλε ή αυτό που βλέπετε εδώ στο βίντεο. Είναι τα αγαπημένα μου Master. Θα δοκιμάζουμε κι άλλα σε βίντεο, το ένα το άλλο, μια χαρά. Πάμε ένα like με γράφω τα νέα σας. Μερικοί πάνε στο σχολείο, μερικοί πάνε πανεπιστήμιο, ακόμα σπουδάζουν μερικοί. Εντάξει να κάνουμε. Κι άλλοι δουλεύουνε. Εντάξει. Θέλω να ανεβάσω και να κάνω μια φωτό για το κανάλι. Έχω 17 μπατάρια στο άλλο. Να βάλω την 50 ή να βάλω την κανονική μισό. Την 50 με κανονική. 50 πιστεύω. Θα φύγουν. Δεν πρέπει να αυτό. Βάλω την κανονική φωτογραφία. Που χάλια κάμερα έχει αυτό το κινητό ρε φίλε. Αυτό το έχω ενεργοποιήσει ο μαλάκας. Το γυρνάμε λίγο εδώ. 3, 2, 1, έτοιμο. Ναι, ναι, φωτογραφία θα ανέβει στο κανάλι αυτό. Να κάνουμε πειράματα τώρα. Έτσι την έκαμε. Πάμε like που λες. Αυτόν του Μάση βάζω ένα δεκάρι, 10 στα 10, γιατί μου άρεσε πολύ το αγαπημένο μου. Το έχω συνηθίσει το Master Full. Καλό είναι. Να μου αρέσει που είναι το αγαπημένο μου. Εντάξει, να κάνουμε. Μια χαρά είναι αυτό το Master. Τώρα σκέφτομαι και έχω 40 προσωπικά δικά μου κανάλια στο YouTube και 2 από τον φίλο μου που λένε να το παρατήσουν. Δεν το κάνουν θέλουν να το παρατήσουν, το έχουν παρατήσει ήδη. Εγώ δεν προλαβαίνω και δουλεύω να τρέξω τα βίντεο. Έχω 40 δικά μου, τα δικά μου μερικά δεν έχω ξεκινήσει καν. Τα μερικά τα τρέχω, μερικά ούτε shorts κάνω, ούτε βίντεο και τα βίντεο στο κανάλι το έχουμε 14 Νοεμβρίου, τα έχω. Στο vlog έχουμε μέχρι 1η Ιανουαρίου, μέχρι το κοινόχρονο του 26 έχω βίντεο, τραβάω πολύ vlogging. Μια χαρά. Πρέπει όμως να τα τρέξω όλα γιατί δεν μπορώ να δουλεύω, να κάνω ράνο και να τρέχω. Γιατί πάω δουλειά 8 με 4, γυρνάω, ξεκουράζομαι και τώρα 9 η ώρα πέφτω γύρω. Δηλαδή μου μένει 4, 5 ώρα είμαι σπίτι, 4 ώρες να κάνω μπανάκι, να κάνω το ένα το άλλο και να κοιμηθώ, να φάω και να πάω για ύπνο. Δεν προλαβαίνω. Πάνε τα παλιά χρόνια που ήμουν στο σχολείο και κάθε μέρα στο σχολείο στα εργαστήρια έκανα κάθε μέρα shorts και το έτρεχα καλό το game κανάλι. Άρχισα να κάνω πάνε αυτές τις εποχές. Δεν πειράζει. Τώρα έχουμε δουλειά. Είμαι 20 χρόνια και δουλεύουμε, εντάξει να κάνουμε. Τι να κάνουμε, μάγες, τι να κάνουμε. Εντάξει. Αυτό έχει και ταυρίνι όπως ξέρετε. Περισσότεροι άμα κοιτούν από Hell και από εμάς και Red Bull έχουν ταυρίνι όλα.
Εγώ αυτά Hell Master τα πίνω, άμα βγω Σαββατοκύριακο και Παρασκευή, πίνω maximum από την ώρα που έχω σπίτι μέχρι να έρθω, θα πιω κάπου στα 10 την ημέρα. Όταν βγει η βόλτα μου, 10. Μπαμ, τα κοπανάω. Τα κοπανάω, μάγκες, τα κοπανάω. Εγώ το πήγαινα Λύκειο, είχαμε ένα πέτρο εκεί στο Λύκειο κοντά. Έμενα κάθε πρωί από ένα Master Hell, ανάλογα, Τιμόθη. Κάθε πρωί. Δηλαδή 7,5 ώρα παίρνει 7:40 παίρνει το σωρέφερο και το 50. Μόλις πήγα ένα τσιγάρα και μετά καπάκι έπαιρνα Hell στο πέτρο. Hell, Master, Red Bull. Κάθε πρωί. Ένα χρόνο. Κάθε πρωί. Τώρα το έχω κόψει, όσο μπορώ να το κόβω γιατί κάνει καλό. Άρχισε να κάνω. Τι να κάνω. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι στα Hell ότι είχε βγει με μπανάνα και ένα φρούτο ωραίο. Μία φορά το δοκίμασα και λέω ρε φίλε, ήταν ρζούλι αλλά σοφός έτσι πως ήταν το πρωί 6 ώρα που ήταν σκοτάδι και από τον ύπο μου το είδα κόκκινο και λέω δύο πήρα. Πήρε το ένα, βλέπω, είχε κουνηθεί το άλλο γιατί το είχα στην τσέπη εδώ στις κάτω που έχουν τα εδώ στο ποντάρι, κοντά στο γόνατο και είχα βάλει εκεί. Πάω σου κάνει αφρό. Ω πάρε, τι πήρα να μαλάκα λέω. Βλέπω, δοκιμάζω. Ω πάρε, αυτό είναι κλασικό. Την μπανάνα το κατάλαβα, την μπανάνα την ένιωσα σε γεύση. Το άλλο ήταν blueberry, τι ήταν, cranberry, κάτι τέτοιο πέρα ήταν. Εγώ δεν το έχω ξαναπάρει, δεν ήμουν στις επιλογές, είμαι στα αυτά που μου αρέσουν. Το κλασικό, το λεμόνι, αυτά πίνω. Πάλι είχε Hell μεγάλο με, πώς το λένε, με καρπούζι. Το καρπούζι, εγώ σπίτι, γενικά όταν έχω καρπούζι, δεν τρώω καρπούζι. Από το καρπούζι το φρούτο, τη φρούτα, το πράσινο όλο το τρώω. Όταν το κόβεις έτσι, έχει μείνει λίγο κόκκινο και μετά είναι το πράσινο. Αυτό το τρώω, είναι το αγαπημένο μου, μάγκες, ναι. Και δοκίμασα ένα Hell, μια χαρά, ωραίο το Hell, αλλά να το φάω σαν φρούτο δεν μου άρεσε, σαν φρούτο. Τώρα έχω βάλει Hell, αχλάδι και πόνι. Θα το πάρω, δεν το έχω πάρει, θα το πάρω, θα δοκιμάσω. Σε βίντεο, στο άλλο κανάλι, στο Κοσμίδης Hell. Μια χαρά. Θα κάνουμε πειράματα, εντάξει. Θα κάνουμε πειράματα σε ενεργειακά ποτά. Εντάξει. Μια χαρά ιδέες. Τώρα, άμα έχουμε παρέα, σκέφτομαι στο βίντεο, μάλλον μέχρι να έρθει παρέα, όχι σε αυτό το βίντεο, σε κάποια άλλα βίντεο, θα έχω παγωθήκη με διάφορα Hell μέσα, ή Master όλο. Θα κάνουμε βίντεο. Αλλά εκεί θα είναι το καλύτερο. Έχω δει από ένα TikTok που το όνομά κάποτε είχε ανακάτεψει σε Master τέτοια σε αποθήκη και τα βάζει sticker. Αλλά αυτό το έχω δει πολύ που ήμουν ακόμα Λύκειο. Δευτέρα, τρίτη Λυκείου εκεί. Και μου ήρθε τώρα με φλασιά και θα το δοκιμάσω κι εγώ. Δοκιμάσω. Τι να κάνω. Αυτό είναι το βίντεο. Πάμε like και γραφές. Πάμε να 500 subscribe και πολλά like. Στο Γιάννης, στο Κοσμίδης, Master. Γεια σας σε όλους.